Η πλατφόρμα Fertility μέσω του διαδικτύου θα επιτρέψει στους χρήστες να αγοράζουν ψάρια και θαλασσινά κατευθείαν από τους παραγωγούς, υδατοκαλλιεργητές ή ψαράδες, δίνοντας δυνατότητα επιλογής παραγωγών, ίσως και προτεραιότητα στους ντόπιους. Η ποιότητα των ψαριών θα διασφαλίζεται με την παρακολούθηση της θερμοκρασίας των ψαριών από τη στιγμή που θα συσκευάζονται μέχρι να παραδοθούν στον τελικό χρήστη πελάτη. Αυτό θα εξασφαλίσει την ποιότητα των προϊόντων, καθώς και θα αντιμετωπίσει τυχόν ελαττωματικές συνθήκες που έλαβαν χώρα κατά τη μεταφορά τους. Ο καταναλωτής έχει πλέον τη δυνατότητα να επιλέξει τα ψάρια από την ιχθυοκαλλιέργεια ή να τον προμηθευτεί από ένα ψαρά της επιλογής του, ενώ θα υπάρχουν επιλογές για τη μορφή των ψαριών. Στη συνέχεια, μετά την τοποθέτηση της παραγγελίας, ο καταναλωτής θα παίρνει την εντολή σε μια προκαθορισμένη περιοχή. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες με βάση τη διαθεσιμότητα του πελάτη. Παραλαβή από ένα προκαθορισμένο τόπο ή την παράδοση στο σπίτι κλπ. Η φρεσκότητα και η ιχνηλασιμότητα διασφαλίζεται μέσω ειδικών καταγραφέων θερμοκρασίας που τοποθετούνται στη συσκευασία των ψαριών και συγκεντρώνουν τα δεδομένα σχετικά με τις συνθήκες θερμοκρασίας του προϊόντος, τα αποθηκεύουν και τα μεταδίδουν στην πλατφόρμα Fertility. Ως εκ τούτου, αυτά τα δεδομένα είναι αναγνώσιμα από μια εφαρμογή σε κινητό τηλέφωνο, παρέχοντας στον τελικό χρήστη πολύτιμες πληροφορίες για τις συνθήκες μεταφοράς από τον παραγωγό στον καταναλωτή. Η πλατφόρμα Fertility χρηματοδοτήθηκε από τον Figuare Accelerator στα πλαίσια του προγράμματος Future Internet. Ο Finnish Accelerator χρηματοδοτεί 31 έργα που αναπτύσσουν ευφυή συστήματα, κυρίως εφαρμογές λογισμικού, για τις αλυσίδες εφοδιασμού των ευπαθών τροφίμων και λουλουδιών. Υποστηρίζουν νέους τρόπους συνεργασίας των επιχειρήσεων σε πολύπλοκες αλυσίδες και δίκτυα εφοδιασμού.